Δριάδες 2015, Λίμνη Νικολάου Πλαστήρα. 12 χρόνια συμπόσιο τέχνης. Από 3 έως 12 Ιουλίου 2015, όλες οι τέχνες συναντιούνται στη Λίμνη Νικολάου Πλαστήρα. 12ο θερινό σεμινάριο θεάτρου, μίμησης πράξεως, παθημάτων κάθαρση. Από 6 έως 12 Ιουλίου. Περιλαμβάνει 4 βιωματικά εργαστήρια θεάτρου, μουσικής και χορού, παράλληλα εργαστήρια, εισηγήσεις, αφιερώματα, παράλληλες δραστηριότητες στη φύση. Για εκπαιδευτικούς, ηθοποιούς, performers, σκηνοθέτες, θεατρολόγους, σπουδαστές δραματικών σχολών, μουσικούς, χορευτές, χορογράφους, ερασιτέχνες ηθοποιούς, μαθητές μουσικών σχολείων, εμψυχωτές, φοιτητές, μαθητές, αλλά και όσους επιθυμούν να καλλιεργήσουν την τέχνη του θεάτρου. Στα εργαστήρια θα διδάξουν Άτζελα Μπρούσκου, ηθοποιός, σκηνοθέτης, και Παρθενόπη Μπουζούρη, ηθοποιός. Βάκχες, η κατάρρευση του ορίου. Το εργαστήριο απευθύνεται μόνο σε ηθοποιούς, σπουδαστές δραματικών σχολών, σκηνοθέτες, performers και ειδικότερα σε ανθρώπους που είναι ιδιαίτερα εξοικειωμένοι με τη θεατρική πράξη. Τάκης Τζαμαριάς, σκηνοθέτης, διδάσκων στο Πανεπιστήμιο Αθήνας. Δόσμη τούτον τον ξένο. Κώστας Βόμπολος, σκηνοθέτης, διδάσκων του τμήματος θεάτρου του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Χωρικά, από την παράδοση ως το hip hop και το R&B. Αποστολία Παπαδαμάκη, χορογράφος, σκηνοθέτης, σωματοποίηση της μεταμόρφωσης. Για όλα τα εργαστήρια, Νατάσα Κουτσόνη, δασκάλα κολύμβησης. Κωνσταντίνα Μπουρνή, δασκάλα Aqua Aerobic, Aqua Aerobic, χορό στο νερό. Αποστολία Παπαδαμάκη, χορογράφος, σκηνοθέτης, εισαγωγικό μάθημα γιόγκα για όλα τα επίπεδα. Σπύρος Μπουντούρης, σκηνοθέτης, εισαγωγή στη μέθοδο Ταντάσι Σουζούκι. Το Τέχνης Πέδευσης Θεατρικό Εργαστήριο Καρδίτσας περιλαμβάνει για δεύτερη συνεχή χρονιά στο πρόγραμμα του Συμποσίου Τέχνης 2015 δύο θεσμοθετημένες δράσεις. Κοινωνία Σύγχρονου Θεάτρου από 3 έως 5 Ιουλίου. Η δεύτερη συνάντηση θεατρικών ομάδων με παραστάσεις, συζητήσεις, σεμινάρια, ομιλίες και συναυλίες στη Λίμνη Πλαστήρα. Κριτική επιτροπή από έμπειρους ανθρώπους του θεάτρου και της τέχνης θα απονείμουν επένους σε όλες τις ομάδες, επιβραβεύοντας το ιδιαίτερο και ξεχωριστό κάθε παράστασης. Μέλη κριτικής επιτροπής: Νανά Παπαδάκη, ηθοποιός. Βαγγέλης Ντελής, ποιητής, συγγραφέας. Νίκος Παπαθανάσης, χορογράφος, ηθοποιός. Άκης Κοτρότσιος, ζωγράφος, σκηνογράφος. Και Σπύρος Μπουντούρης, σκηνοθέτης. Ελάτε να κοινωνήσουμε το σύγχρονο θέατρο. Η Λίμνη των Ποιητών, 10 και 11 Ιουλίου. Η Λίμνη Νικολάου Πλαστήρα καθιερώθηκε ως η Λίμνη των Ποιητών. Το φετινό συμπόσιο τέχνης την Παρασκευή 10 Ιουλίου τιμά την ποιήτρια συγγραφέα Αλκιόνη Παπαδάκη. Και το Σάββατο, 11 Ιουλίου, οργανώνει τη δεύτερη τράπεζα ποίησης με θέμα «Η ποίηση σήμερα, η τέχνη στην εποχή της πληροφορίας και της γνώσης». Όσοι επιθυμούν να συμμετάσχουν στη δεύτερη τράπεζα ποίησης πρέπει να εκδηλώσουν το ενδιαφέρον τους έγκαιρα. Οργάνωση Τέχνης Πέδευσης Θεατρικό Εργαστήριο Καρδίτσας. 12 χρόνια συμπόσιο τέχνης Δριάδες 2015, Λίμνη Νικολάου Πλαστήρα, στον φιλόξενο και ζεστό χώρο του ξενοδοχείου Καζάρμα Lake Resort & Spa, από 3 έως 12 Ιουλίου 2015, μια μεγάλη γιορτή όλων των τεχνών.